Παράταξη τις έχουμε βάλει τις πισταριές. Είναι βασικό συστατικό για κάποιον που θέλει να κάνει ελεύθερο κάμπινγκ. Έχουμε και τις αλατούλες μας. Βλέπετε εδώ. Είμαστε έτοιμοι. Έτσι. Τα λουκάνικά μας, τα κεμπάμπ μας και από κάτω η φεστιακή πλάκα. Καθώς εδώ βλέπουμε μια ψισταριά υγραερίου. Κύριε Κυπριώτη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα Έλενα, καλημέρα Σπύρο. Καλημέρα. Μα μεταφέρεται αυτό εύκολα. Μεταφέρονται εύκολα αυτά. Αυτό αναρωτιέμαι εγώ που το βλέπω. Αυτές όπως τις βλέπετε μεταφέρονται πάρα πολύ εύκολα. Είναι ψισταριές κάρβουνου και ψισταριές υγραερίου. Υπάρχουν πολλά μεγέθη, από το πιο μικρό μέχρι και το πιο... Έχουμε και τα ροδάκια, έτσι, τα βοηθητικά. Έχουν και βοηθητικά ροδάκια, έχουμε φέρει και ενδεικτικά για να δείξουμε για το κάμπινγκ, ακόμα και μια ψισταριά εδώ κάτω-κάτω που γίνεται βαλιτσάκι. Τέλειο, για να ψήνουμε και τα ψάρια που πιάνετε εσείς οι άντρες, βέβαια. Αυτή τώρα που είναι βαλιτσάκι πώς λειτουργεί? Αυτή που είναι βαλιτσάκι απλά την ανάβουμε, λειτουργεί με κάρβουνο. Είναι οι ψισταριές, οι συγκεκριμένες που έχουμε φέρει εδώ είναι οι ψισταριές Sunday Grill, ιταλικής προέλευσης. Είναι από την εργαλειοαγορά.gr, το ηλεκτρονικό κατάστημα. Βάζουμε το κάρβουνο, στη συγκεκριμένη που είναι βαλιτσάκι και ξεκινάμε να... Εδώ όμως ψήνουμε με ηφαιστειακή πλάκα. Και αυτό να δούμε. Εδώ είναι ένας... Αν μπορέσει να έρθει ο... Δεν ακούμε καλά. Αν θα μπορέσει να έρθει ο Κολόγιος Παπακαλής στο ντούτς και θα δείτε ότι εδώ ψήνουμε με ηφαιστειακή πλάκα. Δεν είναι κάρβουνο, δηλαδή? Είναι ηφαιστειακή πλάκα. Τι προσφέρει η ηφαιστειακή πλάκα? Αυτός είναι ο πιο μοντέρνος τρόπος ψησίματος. Είναι μια ψισταριά η οποία δουλεύει με υγραέριο. Δεν λερώνει, δεν καπνίζει και είναι εύκολη να την ανάψουμε. Δεν χρειάζεται καμία προετοιμασία. Και πόσο κοστίζουν όλες αυτές οι ψισταριές τώρα? Στο περίπου. Οι ψισταριές αυτές είναι μια οικονομική λύση. Οι κάρβουνου μπορούν να ξεκινήσουν από 11 ευρώ. Α, 11 ευρώ, τίποτα. Και οι ψισταριές υγραερίου ξεκινάνε από 100 ευρώ. Να σου πω, για τη φτηνή ψισταριά πάντως βολεύει να πεις τον άλλο βάζω την ψισταριά, βάζεις στα κρεατικά. Σωστά, στην εποχή μας πια βρες είναι ακόμα αυτό. Έτσι, συγγνώμη, οικονομική λύση. Όχι, ωραίο, πολύ ωραίο. Βέβαια, εδώ πέρα από ό,τι βλέπω είναι και εύχριστες για να μπορεί να ψήνει και καμία κυρία. Όχι, εσείς θα ψήνετε. Εδώ έχουμε γυναίκα η οποία είναι σε ρολοψίστη, είναι η Αφροδίτη, έτσι. Η Αφροδίτη το ψήσιμο όπως πάει. Καλημέρα σας. Καλά, μια χαρά. Το τσικνίζουμε εδώ πέρα. Καλά πάει. Εύκολος τρόπος είναι, ακόμα και για κάποιον ο οποίος δεν έχει εμπειρία. Είναι πολύ εύκολο, διότι έχει απλά βήματα, ειδικά υγραερίου, δεν έχουν και βαβούρα. Είναι απλά... Ωραία, Μιχαλάκη, Μιχάλη μου, σε ευχαριστούμε και μου λένε τώρα ότι έχεις θέμα αυτή τη στιγμή για να φύγεις από εκεί. Σιγά μη σε αφήσω να τσιμπήσεις. Μεγάλο θέμα. Γεράματα μου πες, θα δεις Μιχάλη. Ευχαριστούμε Μιχάλη, εξαιρετικό το ρεπορτάζ. Θα τα πούμε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Τίποτα Μιχάλη.